Καλησπέρα παιδιά, σήμερα μου έχει σπάσει λίγο τα νεύρα το Minecraft, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ πέρα, είμαι εδώ πέρα, θα τα δείξω όλα τι έχω κάνει αναλυτικά. Fuck you κότα, fuck you. Τι είναι αυτό, κάτι έδειχνε. Λοιπόν, θα τα δείξω αναλυτικά τι έχω chest, ας πούμε, και τέτοια. Τι έχω σε όλα τα πράγματα. Λοιπόν, όμως πάμε σε λίγες μέρες θα κάνω βίντεο με το Mobile Gamer GR, όποιους το ξέρουν, όποιοι το ξέρουν στο κανάλι του να πάτε να του κάνετε subscribe. Mobile Gamer λέγεται. Θα κάνω βίντεο μαζί του, θα επικοινωνήσω μαζί του στο Skype. Δεν θα σας πω πως λέγεται και έτσι. Είναι καθαρά ο λόγος. Λοιπόν, πάμε λίγο να κοιμηθούμε πρώτα. Oh shit, creeper. Λοιπόν. Όχι ρε. Μέσα έχω αφήσει το τέτοιο. Δεν πήρα να με δει τώρα, γιατί έχω πολλά πράγματα κιόλας. Fuck off, bitch. Περίμενε, bitch τώρα. Bitch motherfucker. Κάτσε τώρα να δεις. Έλα εδώ. Φύγε. Εγώ αγχώνομαι σε αυτό. Να έχω φτιάξει το τριάροφο. Πώς λέγεται, μπορώ να το πω. Έχω φτιάξει το τριόροφό μου. Άστα. Swag. Λοιπόν, όποιοι θέλουν να ας πούμε skin και τέτοια, εγώ έχω πάρει το Superman, δεν φαίνεται και πολύ καλά. Fuck you, μπει κανείς μέσα. Fuck off. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε λίγο, όχι σε αυτό το chest, στο άλλο, αλλά κάτσε λίγο να κοιμηθούμε και θα πούμε αύριο. Λοιπόν, είναι μια καινούρια ημέρα. Λοιπόν, κοιμήθηκα ρε, πάλι. Λοιπόν, εδώ χωράει τίποτα να πάρουμε. Όχι, στο chest τα έχω γεμίσει όλα. Λοιπόν, κάτσε να πάρουμε και λίγα τέτοια εδώ. Ωραία. Αλότια. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο σπίτι. Κοιτάξτε το chest εδώ. Κοιτάξτε αυτά εδώ. Όλα τα βασικά είναι, ας πούμε. Έχω ένα arrows, bow, έχω bow. Δύο bow έχω, οπότε το ένα το κρατάμε. Θα βάλουμε εδώ ένα τέτοιο. Όχι τέτοιο. Όχι τέτοιο. Θα βάλουμε τέτοιο. Fuck you ρε, όλα τα έχω. Αυγά. Εντάξει, τα αυγά τα μαζεύω, έχω ένα κοτέτσι, είμαστε σε χωριό. Λοιπόν, εκεί. Εντάξει, καλά είμαστε. Βάλτε εκεί. Ωραία, πάει και το μπου. Λοιπόν, όποιοι είπα, δεν μου αφήσετε να ολοκληρώσω. Λοιπόν, επίσης άμα θέλετε το Σάββατο και την Κυριακή, έχω τόσα πολλά πράγματα. Άμα θέλετε Κυριακή να κάνω ένα live stream, γράφτε μου κάτω στα comment άμα θέλετε. Λοιπόν, τώρα όμως το παιχνίδι μας, πού ήμασταν? Εδώ ήμασταν, τι έχουμε μέσα στα chest. Αυτό είναι το δεύτερος όροφος. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε εδώ μέσα αυτά εδώ. Γιατί είναι κρίμα αυτό το chest. Είναι κρίμα. Λοιπόν, περίμενε. Εδώ έχει bow. Όχι, δεν έχει bow. Όποιοι δουλεύουν survivor. Τέλειο το survivor. Λοιπόν, στο θέμα μας. Εκεί. Πάει και αυτό. Λοιπόν, δεν μπορώ να φτιάξω fucking... Λοιπόν, δεν μπορώ να φτιάξω την μπαταρία. Γάμο. Λοιπόν, φορτίζει. Πάλι τώρα. Fuck you ρε. Γάμο το ρε. Τι βάλτο. Λοιπόν, τι είπα, ξέχασα. Λοιπόν, ξέχασα τι είπα. Λοιπόν, το chest αυτό το είδαμε. Το είδαμε αυτό. Λοιπόν, ναι, το βάλαμε και μέσα κιόλας. Λοιπόν, όσοι θέλουν να δουν τα μαγικά μου που κάνω εδώ μέσα, ας πούμε, να μου γράψει κάτω στα... λοιπόν, δεν θα μου γράψει κανείς. Όποιος θέλει skin, ας πούμε, εγώ έχω τώρα τον Superman εδώ, τον Superman, ξέρεις, το Batman, κατάλαβες. Λοιπόν, αυτό είναι το τριόροφο, ο τελευταίος όροφος.
Έχετε πάρα πολλά να μου γράψετε κάτω στα comment. Αυτό το έχω γεμίσει, είναι full bam. Full bam και αυτό λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, να πάρουμε και ένα κοτοπουλάκι και bow. Όχι, αυτό είναι άρρωστο. Και να φανταστείτε, τώρα το έχω αρχίσει να μαθαίνω το Minecraft. Έχω λίγο καιρό που το έχω φτιάξει. Και το σπίτι και όλα αυτά. Αφού είδατε τα chest, τώρα πάμε προς τα έξω. Πω μαλάκες. Oh shit. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε ναι, σπαθί, το έχουμε ok. Ok. Λοιπόν, πάμε. Fuck. Πάλι σε ευχαριστώ για τις 200 προβολές που έχω στο Bonamine. Ωραία, τώρα πάμε. Πάμε έξω και τελειώνουμε το βίντεο. Αυτή είναι η παρουσίαση βασικά του Minecraft. Ας πούμε όταν παίζουμε PvP, ας πούμε με το φίλο μου. Oh shit, oh shit. Ευτυχώς μαλάκα. Ευτυχώς ρε. Εσύ πέθανες όμως, όχι εγώ. Λοιπόν, έχουμε βαρκά, αλλά εγώ θα πάμε τα πόδια. Όπα. Λοιπόν, εδώ είναι η φάρμα μου. Έχω αρκετά βουλάκια μέσα, αλλά τα μάζεψα πριν το fucking. Λοιπόν, επειδή έχω 6,5 λεπτά, δεν θα τα μαζέψω τώρα τα τέτοια, τα αυγά που έχει μέσα. Θα κάνουν άλλα. Λοιπόν, αυτή είναι η σκάτα φάρμα μου. Να, τι εδώ είναι. Αυτή δεν είναι καλή, πιστεύω. Λοιπόν, πάμε εδώ. Sorry, κόλλησε. Λοιπόν, εδώ είναι. Άτε. Δεν μπορώ να φτιάξω φάρμα. Δεν μπορώ. Αυτό είναι πάντως, αυτή είναι η παρουσίαση μου παιδιά. Κάντε please ένα subscribe στο βίντεο. Και αν θέλεις να ξαναπαίξω Minecraft PE, γράφτε από κάτω. Λοιπόν, όποιοι θέλουν να δούνε, να κάνουν και αυτά που κάνω κι εγώ, ας πούμε μαζεύω 64 όλη την ώρα, γράφτε μου και αφήστε και ένα like. Για πάμε, μπορούμε να πάμε στα 15 like. Πάμε να δούμε, γεια σας.